τέλεια σχεδιασμένο, φανταστικά απλό, απείρων δυνατοτήτων. Το Self-Cooking Center Wide Efficiency πείθει με καταπληκτικές επιδόσεις. Υλοποιημένες με έξυπνες λειτουργίες. Πίσω από όλα αυτά βρίσκεται το πατενταρισμένο High Density Control. Αυτό ρυθμίζει την ακριβή συνεργασία μεταξύ ισχύως, χρόνου, θερμοκρασίας και υγρασίας. Το High Density Control είναι η βάση της εξαιρετικής ποιότητας με μέχρι 30% υψηλότερη χρήση δυναμικού. Το Self-Cooking Center Wide Efficiency εξασφαλίζει άριστη ομοιομορφία στην κάθε σχάρα, στην κάθε μερίδα. Self-Cooking Control σημαίνει ποιότητα. Επιλέγετε για το προϊόν το επιθυμητό αποτέλεσμα και νοιάζεστε πάλι όταν είναι έτοιμο. Κανένα γύρισμα, κανένας έλεγχος ή πρόσθετη ρύθμιση. Το Self-Cooking Control αναγνωρίζει μέσω αισθητήρων το μέγεθος του τροφίμου και την ποσότητα. 60 μετρήσεις το λεπτό εξασφαλίζουν ώστε το μαγείρεμα να εξελίσσεται σύμφωνα με τις ρυθμίσεις σας. Μπορείτε να κατευθύνετε όλη την προσοχή σας στην προσεκτική προετοιμασία, στη δημιουργία νέων φαγητών και στην ελκυστική εμφάνιση των πιάτων. Χρόνος για τα σημαντικά. Με το Efficient Level Control χρησιμοποιείτε κάθε σχάρα ξεχωριστά, αυξάνετε με έξυπνα μεικτά φορτία το βαθμό χρήσης και εξοικονομείτε χρόνο και ενέργεια. Κάθε σχάρα ελέγχεται μεμονωμένα. Μόλις το αντίστοιχο φαγητό είναι έτοιμο, το Efficient Level Control σας ενημερώνει αυτόματα. Ανάλογα με την ποσότητα του φαγητού και το πόσο συχνά μένει η πόρτα ανοιχτή, το Efficient Level Control διορθώνει το χρόνο ώστε όλα να είναι τέλεια. Είτε πρόκειται για μπριζόλες, πατάτες wedges, ψάρι, λαχανικά στο γκριλ ή γαρίδες, με το Efficient Level Control ακόμα και οι απαιτητικές διαδικασίες αντιμετωπίζονται με ευκολία. Ποιότητα που γευόμαστε. Το Care Control, με βάση το πόσο βρώμικη είναι η συσκευή, υπολογίζει τις ανάγκες καθαρισμού και φροντίδας. Προστατεύει το περιβάλλον και την τσέπη σας. Υγιεινή καθαριότητα κατά τη διάρκεια της νύχτας. Το Self-Cooking Center Wide Efficiency. Μοναδικές επιδόσεις στο μαγείρεμα με απλό χειρισμό και πολύ χαμηλές καταναλώσεις. Εξαιρετική ποιότητα φαγητών με 110 εκατομμύρια γεύματα την ημέρα σε όλο τον κόσμο. Rational. Τη συναντάμε στις επαγγελματικές κουζίνες του κόσμου.